Πού δεν κάνει εδώ. Εντάξει, άμα θέλεις κάτι. Χρειαστεί ΔΕΗ κανένα καμία να πάτε κανένα κλέβα. ¿Cómo habla? Le da más tiempo que la de que para donde Πάμε. Όχι, θα κουμπάει, δεν το βολεύεις. Δεν είσαι κανένα άλλο να κάνεις όλα. Δεν σταματάει. Δεν σταματάει. Το μαλάκι. Σετ βοήθεια. Να πάμε τη σετ.
Είναι σημαντικό να κρατάμε τις διατάσεις 15-30 δευτερόλεπτα. Θα κάνουμε τώρα μια άσκηση πιεσοανοιγμάτων με αλτήρες. Σκοπός είναι να αναπτύξουμε το στήθος, αλλά και να το διατρύνουμε. Δεν θα κάνουμε όμως ανοίγματα, γιατί τα κιλά είναι πολλά, είναι σαν και αλτήρες, για να μην πάθουμε κανένα τράβηγμα, να τραυματιστούμε. Εδώ η εκτέλεση είναι πια, θα τη δείτε κι εσείς. Θα ανοίξουμε τα χέρια μας όχι τέρμα τελείως, δηλαδή δεν θα διατρύνουμε πάρα πολύ το άνοιγμα και δεν θα κλείσουμε πάρα πολύ, ώστε να υπάρχει μόνο μια αντίσταση. Γιατί όσο περισσότερο κλείνεις τα χέρια σου, τόσο πιο πολύ μειώνεται η αντίσταση. Οπότε εδώ πέρα δεν υπάρχει καμία είδους αντίσταση στο κλείσιμο. Θα σας δείξω τώρα τι είναι. Μετά τα δουλέψεις εδώ για να έχουμε καλύτερο βάρος. Να προσθέσω λοιπόν σε αυτή την άσκηση στα πιεσοανοίγματα ότι δεν κάνει να φεύγουμε πάρα πολύ στο στήθος μας, διότι πέρα από τον κύριο τραυματισμού, στο μεγάλο εύρος, στο μεγάλο άνοιγμα, δεν δουλεύει ο θωρακικός, δουλεύει ο εντός τερατοειδής. Συνεπώς λοιπόν εμείς θέλουμε να έχουμε μόνιμη αντίσταση επί του στήθους, στο μέσο θωρακικό επίπεδο. Πόδια ψηλά για να έχουμε καλό κέντρο βάρους. Πάμε. Η τελευταία επανάληψη είναι αυτό που σε πεθαίνει. Είναι αυτό που μετράει περισσότερο από όλες. Εδώ είναι σημαντικό να βάζουμε κάτι στα πόδια μας για να μην γυρίσουμε τούμπα. Πρώτον. Δεύτερον, για τη μέση μας. Τρίτον, όπως λέτε κάθοντα στον πάγκο και όχι οριζόντια, για να δώσει περισσότερο έμφαση στο στήθος και όχι στην πλάτη. Λοιπόν, δεύτερο σετ στο pullover. Θα πούμε επίσης ότι θα πούμε κάθετα στον οριζόντιο πάγκο και όταν κάτσω οριζόντια στο έργο σκηνής, στο άνοιγμα της κίνησης, όταν έχουμε μεγάλη την απειρά προς τα πίσω και τον αφιένα μου, υπάρχει μεγάλη σκηνής για τη σπουδαϊκή στήλη. Και αυτό γιατί η σπουδαϊκή στήλη είναι άκαμπτη πάνω στον πάγκο. Εδώ πέρα μπορώ να την ελέγξω, μπορώ να την... υπάρχει κίνηση.
Βέβαια, σημαντικό είναι να αισθανόμαστε και εμείς ασφαλείς και πώς αισθανόμαστε πιο άνετα να κάνουμε μια άσκηση. Άρα είναι σημαντικό να ακούμε και το σώμα μας τι μας λέει. Θα κάνουμε μέλη στο μονόζυγο. Σημαντικό είναι να ελέγχουμε το βάρος του σώματός μας, να έχουμε μια ορθή στάση, μια ευθεία στάση. Να έχουμε μια κίνηση, όχι πολλές κινήσεις, μόνο πάνω κάτω. Να μην ανοίγουμε τα χέρια μας πάρα πολύ στα πίσω, γιατί εκεί πέρα, στην αρνητική, τραβάμε το πίσω θωρακικό. Σημαντικό λοιπόν είναι να έχουμε μια σωστή στάση μια ορθή γωνία. Όταν λέω ορθή γωνία, τι εννοώ? Από το τρικέφαλο στην πλατή αρχαίο, στην πλάτη, να είμαστε εδώ, να μην έχουμε κλείσει ούτε μπροστά ούτε πίσω. Έτσι, τι εννοώ? Γίνε μου εδώ. Δεν θα πάω εδώ πίσω, ούτε εδώ. Ούτε εδώ. Εδώ. Όπως λέτε, δεν πάω προς πίσω. Το βασικό είναι να έχουμε το σώμα μας στην ευθεία γραμμή. Σημαντικό είναι να μην έχουμε μεγάλη έλξη, πάρα πολύ μεγάλη, γιατί από κάποιο σημείο και μετά, κάτω από το κεφάλι, βάζουμε πολύ δυνατότητα στο κέφαλο, με την κατάσταση στο κεφάλι. Και να μην διατηρούμε πάρα πολύ στα κάτω, γιατί από κάποιο σημείο και μετά δουλεύει ο πλήστος του δελτοειδής. Σημαντικό λοιπόν για να υπάρχει μια μόνιμη αντίσταση, να υπάρχει μια πλήρη κίνηση, αλλά όχι τέρμα χαμηλά και τέρμα ψηλά. Ανοίγουμε τα χέρια μας όπου θέλουμε εμείς να μας πιάσει καλύτερα. Και φυσικά δεν κάνει πάρα πολύ μεγάλο άνοιγμα, γιατί δεν δουλεύει κάτι τόσο πολύ καλά. Για μένα το όρος είναι αυτό το ιδανικό. Κρατάω στο σώμα. Οι αγώνες μου τους ελέγχω, δεν πάνε ούτε μπροστά ούτε πίσω. Δεν έχουν κλείσει τις μοίρες. Πρέπει να κρατήσω μια ορθή γωνία. Όπως βλέπετε δεν δουλεύω με τα πόδια μου καθόλου. Το βοηθάω. Συνεχίζουμε την εσωτερική στο μονόζυγο.
απλά σε έπαιρνε στο πάνω το έργο. Εντάξει, εγώ με το Σάββατο στο Let's Go Zoom και κάνω φωτογράφηση. Εντάξει, να πάμε παιδιά. Πάρτε το να δείτε, εντάξει. τραπεζοειδής. Προσέξτε, δεν είναι για προσδοτοειδής, είναι τραπεζοειδής. Η τεχνική είναι λίγο ιδιαίτερη. Δεν κάνουμε προτάσεις.
την άσκηση είναι να σκύβω το κεφάλι για να μην δημιουργούμε μεγάλη βία στην πολιτική στήλη. Άρα σκεφτώ το κεφάλι προς τα κάτω. Αλλιώς μετά υπάρχει μεγάλος κίνδυνος για τη μέση της. Είναι άσκηση προχωρημένου στο πρώτο σε κανένα αφάλιο. Θέλει πολύ προσπάθεια και θέλει και μεθοδικότητα.